Έλα ρε σοβαρά. Τα κρύα τα χεράκια. Λοιπόν, πάμε λίγο το gang. Λοιπόν, πάμε τώρα στα άλλα τα παλικάρια. Και μετά έχουμε να πάμε και στο Μάστορα. Αλλά ο Μάστορας έχει ακόμα χρόνο. Φεύγουμε τώρα, πάμε φάκελο. Λοιπόν, τώρα που έχει κίνηση και δεν μπορούμε να τρέχουμε, για να καταλάβετε, πάμε Φάκελα να τραβήξουμε κάτι records. Και γενικά θα έρθει κι άλλα δύο φίλοι μου, πιστεύω. Θα έχει φάει. Αλλά θέλω βενζίνα, μην το βλέπετε γεμάτο. Θα χρειαστεί η βενζίνη μάλλον. Να το απότομο το φρένο. Λοιπόν, περνάμε από δεξιά εδώ. Καλά, γάμα. Άμα βγάλει πορτοκαλί, έχω φύγει δεξιά, να ξέρετε. Έχω φύγει δεξιά. Απευθείας. Και έχει άλλη κούτσα εδώ. Γενικά πάντα με ασφάλεια, παιδιά. Πάντα με ασφάλεια. Κρατάμε αποστάσεις, δεν χρειάζεται να κολλάμε πίσω, πόσο μάλλον από κάτι τέτοιο. Πάντα με ασφάλεια. Να κάνουμε όλες τις βόλτες μας, πάντα κράνος, γάντια συχνά. Δηλαδή τώρα είναι πρωί, γι' αυτό δεν βάζω, τα βράδια να βάζετε. Καλοκαίρι εντάξει, δεν χρειάζονται. Αλλά πάντα κράνος, παιδιά, βασικό πράγμα. Δηλαδή χωρίς κράνος μην ανεβείτε σε μηχανάκι, είναι το πιο βασικό πράγμα. Θα σας πω κάποια στιγμή κάτι που μου είχε γίνει και το κράνος πιστεύω μέσα πάρα πολύ. Δηλαδή άμα δεν ήταν μπορεί να μην ήμουν και έτσι τώρα. Οπότε πάντα κράνος, παιδιά, πάντα. Να κατεβαίνει σιγά σιγά, μετά κατέβει όλο κάτω. Σφυράει ο άλλος ο μπαγλαμάς, ρε μαλάκα. Σε ένα στύψη κοπέλα. Λοιπόν, δείτε τώρα παράκαψη, θα τους τρελάνε όλοι. Κάνω φασαρία ρε γάμο. Ρε μου πήγε μαλάκα. Δεν προλαβαίνω. Έλα ρε σοβαρά. Δεξιά πάμε. Μα δεν ξέρω που πάω. Δεξιά. Κάτσε, περνάω εγώ γάμα. Καλά πήγαινες. Είναι η διαδικασία. Ο τ***ς πέρασε.
Δεν είμαι τυφλός. Πού πάμε τώρα? Από εδώ κάτω. Το τρίτο στενό. Όχι το περιφερειακό, κάτω. Α, κατάλαβα. Είναι τέτοια. Πώς λέγεται. Κοινοκίνιο. Την αρχή από εδώ. Δεν κανένας γρήγορος εδώ. Εκτός από μένα όχι. Και αυτό είναι μάλλον. Μαλάκα, κρυώνουν τα χέρια μου. Γάντια συχνά, δηλαδή τώρα είναι πρωί, γι' αυτό δεν βάζω. Όλα τα κόκκινα θα μας πιάσουνε ρε μαλάκα. Ευθεία πάμε. Τα κρύα τα χέρια. Είσαι ηλίθιο. Έχω ξανάρθει εδώ παιδιά με πολύ καλύτερο καιρό. Τώρα έχει πάγο παιδιά, πάγο και δεν φοράω γάντια. Η προσπάθεια με το... Έλα βγάλουμε TikTok λοιπόν, να τα στήσουμε. Πού θα τα στήσουμε, λέγε. Πώς γράφει, για να δούμε. Μπρο, είναι τέλειο, Το βαριέμαι πάω στο κέντρο να ψωνίσω. Σιβανσί, Φίλιπ Λέιν, Βαλεντίνο. Χαλώ τα λεφτά. Πανέμορφο TikTok και βίντεο μαζί με τον Φωτάρα. Πάμε να φύγουμε, καλά ήταν. Καλά ήταν, έχουν παγώσει, δεν έφερα γάντιο και αυτές. Λέει τώρα είναι πρωί, γι' αυτό δεν βάζω. Τσουτσούριασαν τα χέρια σου.
Πέτα από εδώ. It was at this moment that he knew. He fucked up. Το βράδυ. Καλή νύχτα. Τώρα θέλει μπούνου. Θα πάρω Φεράρι. Λοιπόν, δεν ξέρω τι έλεγε ο μαλάκας, ο Ποτάρας, ο Βίκ Ποτάρας, αλλά ό,τι και να έλεγε, το μηχανάκι είναι για το πολύ καλό. Δεν μπορώ να καταλάβω. Τέλος πάντων. Γενικά πάρα πολύ κρύο, παιδιά. Πάρα πολύ κρύο. Αυτό το έχω κάνει 3 φορές σήμερα. Τις 2 με record. Πρώτα θα ξεκινήσουν αυτοί. Θα σταματήσουν αυτοί και θα ξεκινήσουμε εμείς. Θα αρμοντεί έτσι να λιώσει.